Είμαστε συνηθισμένοι να σκεφτόμαστε διάφορες ιδέες, διάφορες επιδιώξεις, όπως η ελευθερία, η ισότητα, η δικαιοσύνη. Η ερώτηση για το τι είναι αλήθεια είναι αυτονόητης, διότι ο άνθρωπος παντού και πάντα τις έβαλε, τις προέβαλε, πάτησε να τους δώσει μια απάντηση κτλ. Αυτό είναι μια τεράστια ιστορική αυταπάτη. Η λέξη που παίζει τον κεντρικό ρόλο σε όλα όσα έχω γράψει είναι η λέξη αυτονομία. Αυτονομία. Αυτονομία κοινωνική και αυτονομία ατομική. Αυτονομία κοινωνική και αυτονομία ατομική. Αν και δεν είμαι πολύ συνηθισμένος να μιλάω, να σας πω απλά ότι αυτό που θα παίξουμε τώρα είναι ένα μελοποιημένο ποίημα του Θεοφάνη του Τάση από μια ανέκδοτη ποιητική συλλογή. Ελπίζω να μην σας κουράσουμε. Το προηγούμενο το καταλάβατε, πιστεύω. Ήταν ως εισαγωγή στην εκδήλωση, δεν μπήκε την ώρα που έπρεπε. Εντάξει, ελπίζω να μην σας κούρασε. Θα εκδηλωθούν κατά τόπους ως επιτοπλίστων στο ποίημα μερικές σκόρπιες σκέψεις περιορισμένης αυτογνωσίας, μελαγχολία μέτρια ως ισχυρή, εντάσσεως ενός ή δύο υπεραστικών κλίσεων. Ενώ για τη νύχτα προβλέπεται αισθητή πτώση της διάβγειας με σποραδική αύξηση των ενοχών, για τα επόμενα χρόνια ποίηματα με στοιχεία αυτοαναφορικά σταδιακά θα κινηθούν από τα ανατολικά στα δυτικά έως ότου να λησμονηθούν. Thank you.
Ευχαριστούμε. Τι κάνουμε, περιμένουμε. Ναι, να αρχίσουμε, ναι. Ναι. Εντάξει, το αγμόσετε, δεν το σωστά κάτω. Να επανέλθουμε για όποιους ενδεχομένως θα ήθελαν να κάνουν κάποια ερώτηση. Γιώργο, θα ακουστείς από εκεί ή θες εδώ, όπως θέλεις, όπως σε βολεύει. Νομίζω όχι, καλύτερα να έρθεις να σε ακούσουν. Σε σηκώνουμε τώρα, συγγνώμη, αλλά... Και εδώ μπορείτε, και εδώ μπορείτε. Κάτσε, βοηθήσουμε. Εντάξει, είναι αυτό τώρα. Ακούγεται. Λειτουργεί, έτσι. Για προσπάθηση. Ναι. Εντάξει. Εγώ ήθελα να κάνω όχι ακριβώς ερωτήσεις, ορισμένες διαφοροποιήσεις και σχόλια σε όσα ακούστηκαν. Όχι σε όσα ακούστηκαν, σε ορισμένα στοιχεία από αυτά που ακούστηκαν. Ακούστηκαν πάρα πολλά, μπήκε πλούσιος προβληματισμός. Τυχαία έτσι, από ό,τι έχω σημειώσει εδώ πέρα, ήταν πάρα πολλά. Καταρχάς, ας ξεκινήσω από την τελευταία μια διατύπωση, που νομίζω πρέπει να διευκρινιστεί αυτή, όσον αφορά τη συνολιστική ταυτιστική λογική στον Καστοριάδη, και νομίζω ότι την είπε ο Γιώργος εδώ, ότι τα μαθηματικά είναι συνολοταυτιστικά και από εκεί ξεκίνησες μια κριτική στον Καστοριάδη. Ο Καστοριάδης δεν λέει αυτό ακριβώς. Ο Καστοριάδης λέει ότι τα μαθηματικά είναι το κατεξοχήν παράδειγμα της συνολοταυτιστικής λογικής, στηρίζοντας συνολοσταυτιστική λογική, χωρίς να ταυτίζονται με αυτήν. Όπως αυτήν τη συνολοσταυτιστική λογική στηρίζονται τα πάντα, η μουσική, η φυσική, η βιολογία. Αλλά δεν είναι συνολοταυτιστική λογική. Τα μαθηματικά, λοιπόν, για τον Καστοριάδη, όπως και η βιολογία και η φυσική και οτιδήποτε άλλο, είναι μάγματα. Μία αυτή. Δεύτερη παρατήρηση. Ακούστηκε ότι υπάρχει η έλλειψη του όσον αφορά την ατομική αυτονομία, ότι ο Καστοριάδης δεν έχει ασχοληθεί με το θέμα της συνειδητότητας. Μα ακριβώς, νομίζω, ένα θέμα που βάζει ο Καστοριάδης στο απαραίτητο όρο για την ατομική αυτονομία αλλά και για τη συλλογική είναι η παραδοχή της ανθρώπινης θνητότητας, που σημαίνει όχι αυτό που όλοι λίγο πολύ ξέρουμε, δηλαδή η βιολογική θνητότητα που όλοι πολύ το αναγνωρίζουν αυτό, αλλά η αποδοχή ότι δεν υπάρχει κάποια άλλη ζωή μετά θάνατον, ανώτερη, όπως διατείνονται και υποστηρίζουν θρησκείες, εκκλησίες
και μεταξύ αυτών και πολλές φιλοσοφικές σχολές. Συνεπώς, η έννοια αυτή της θνητότητας είναι πολύ σημαντική για το άτομο, για την ατομική αυτονομία. Αν δεν παραδεχθεί το άτομο τη θνητότητα την ουσιαστική, χωρίς να αποκρύβει ότι υπάρχει τάχα μου μία άλλη ζωή ανώτερη και τα λοιπά, για την οποία πρέπει να παλέψει αυτή τη ζωή, δεν υφίσταται αυτονομία στον Καστοριάδη. Ένα άλλο στοιχείο που ακούστηκε και εμένα τουλάχιστον πολύ με παραξένεψε, ίσως θα το επιβάλλει εντός εισαγωγικών η διάσταση εδώ της στιγμής, ότι όλα υπάρχουν στην κληρονομημένη σκέψη, τα είπε ο. Και ο Καστοριάδης τα συνένωσε, δηλαδή τα βρήκε όλα αυτά ο Καστοριάδης και τα συνέρευσε και έκανε ένα ωραίο ξέρω πράγμα που μπορεί να μας εκκλείσει κτλ. Κτλ. Σε αυτόν τον καθολικό ποσό δείκτη, όπως ξέρουμε στα μαθηματικά, ένα παράδειγμα που θα πω, έχω πολλά να πω, αλλά δεν θέλω να σας κουράσω. Θα πω ακριβώς ένα παράδειγμα που ανατρέπει αυτό το συλλογισμό. Ακριβώς αυτό που δεν υπάρχει στην κληρονομημένη σκέψη, το κύριο και νομίζω πρέπει να ακουστεί και σήμερα, μιας και το βιβλίο είναι στην αυτονομία, μια φιλοσοφία της αυτονομίας, είναι ακριβώς αυτό. Το πρόταγμα της αυτονομίας και η αυτονομία. Τι σημαίνει όμως τώρα για τον Καστοριάδη η αυτονομία, αυτό που θέλω εγώ να πω και που δίνει το καινούριο στοιχείο που τον διαφοροποιεί από όλους τους υπόλοιπους. Η αυτονομία για τον Καστοριάδη, μιλώντας για τη συλλογική αυτονομία, καταρχάς έχει να κάνει με αυτό που λέει το αίτημα της δημοκρατίας και της ελευθερίας. Τι σημαίνει δημοκρατία τώρα, γιατί εδώ και μέσα στο βιβλίο νομίζω υπάρχουν ορισμένα που δημιουργούν παρεξηγήσεις. Έχουμε μάθει να μιλάμε για την περίφημη αντιπροσωπευτική δημοκρατία. Αυτό για τον Καστοριάδη δεν υφίσταται, δεν υπάρχει. Είναι ούτε αντιπροσωπευτική, ούτε δημοκρατία. Είναι μια φιλελεύθερη ολιγαρχία. Όταν λοιπόν δεν απελευθερωθούμε από αυτό το πράγμα, από αυτή την έννοια ότι αυτό το οποίο ζούμε είναι μια δημοκρατία, έμεση, αντιπροσωπευτική, όπως θέλετε πέστε τη, δεν υφίσταται το αίτημα της αυτονομίας. Συνεπώς, η αυτονομία για τον Καστοριάδη δεν έχει να κάνει με κανένας είδους αντιπροσώπευση. Είναι άμεση η διακυβέρνηση των ανθρώπων και ακριβώς είναι αυτό το στοιχείο που θέτει, είναι αυτοκυβέρνηση. Που σημαίνει οι ίδιοι άνθρωποι αποφασίζουν, φτιάχνουν τους νόμους τους και εκτελούν την εξουσία. Και το παράδειγμα αυτό το οποίο αναζητεί, παράδειγμα εμπνέεται τέλος πάντων, με μια μερική πραγμάτωση αυτού του προτάγματος αυτονομίας, είναι η άμεση αθηναϊκή δημοκρατία που αντλεί πολλά στοιχεία από εκεί πέρα. Και αυτό πρέπει να τονιστεί, πιστεύω, δε όντως. Και θα μπορούσα να πω και άλλα πράγματα, αλλά πιστεύω ίσως θα φέρει η κουβέντα και να δώσω και το λόγο και στους άλλους, για να μην μονοπολώ το τέτοιο. Ναι, ναι, Κώστα, αν θέλεις και απαντώ μετά. Θες να σηκωθήσω. Ναι, ευχαριστώ και εγώ για την εξαιρετικά πλούσια αυτή η συζήτηση και για όλες τις εισηγήσεις οι οποίες ήταν εξαιρετικά βαθύτερες και πλούσιες, ιδιαίτερως της κυρίας Συνόλεμα. Και για ένα θέμα το οποίο έθεσε για τη δημιουργία του μηδενός. Ο Καστοριάδης ξεκίνησε με τη διατύπωση ότι πρόκειται πράγματι περί δημιουργίας εκ του μηδενός. Μετά κάπως διασαφήνισε κάπως αυτό το πράγμα, λέγοντας συγχρόνως ότι είναι μεν εκ του μηδενός, αλλά όχι εν το μηδενή ή συν το μηδέν. Έτσι, είναι, αυτό πρέπει ας πούμε να το κρατήσουμε. Επίσης, οι παρατηρήσεις του είναι παρουσιάρει ότι ποτέ στην ιστορία της φιλοσοφίας ή και της θεολογίας κλπ. Δεν υπήρξε ποτέ δημιουργία εκ του μηδενός. Έτσι. Ο Πλάτων δημιουργεί τον κόσμο μέσα στη χώρα, έτσι, στο δεχόμενο, αυτό και λοιπά. Αλλά και στην ίδια τη θεολογία. Την θεολόγια ρατσιονάλης, έτσι, ο Θεός, ο υποτιθέμενος δημιουργός, έχει το σχέδιο στο νου του. Έτσι δεν είναι. Άρα, τι δημιουργία του μηδενός. Ποια δημιουργία του μηδενός. Αυτό ήθελα απλώς να συνεισφέρω σε αυτό. Θέλεις να απαντήσεις κάτι, και θα πω όσο.
Να πω μια κουβέντα, επειδή η παρατήρηση του Γιώργου, αν θυμάμαι καλά, ήταν για μένα. Χωρίς να μπορώ πραγματικά να απαντήσω αυτή τη στιγμή. Εγώ είπα απλώς μερικά παραδείγματα ορισμένων θεμάτων που είναι κεντρικά για τον Καστοριάδη και που, εφόσον τα παρουσιάζει ως δικά του θέματα, θα περίμενε κανείς να μην υπάρχουν στην προηγούμενη σκέψη, και όμως υπάρχουν. Δεν ήταν το νόημα της παρατήρησης μου ότι κάνει ένα κολλάζ υπαρκτών πραγμάτων. Κάθε σκέψη αυτό κάνει με μια έννοια. Αυτό δεν αναιρείται ο ενδιαφέρον της σκέψης του Καστοριάδη, αλλά το ερώτημα μένει ανοιχτό. Εάν ο τρόπος με τον οποίο τα συνδυάζει μέσα από το θέμα της φαντασίας είναι επιτυχής ή όχι. Και ναι. Αν είναι επιτυχής ή όχι, αν το θέμα της φαντασίας, διότι αν βγάλουμε το θέμα της φαντασίας, πολύ καλά μπορούμε να μιλήσουμε για την αυτονομία στα πλαίσια του διαφωτιστικού προτάγματος, όπως λέμε. Έτσι. Επομένως, πρέπει να συζητήσουμε την τελική κατάληξη της σκέψης του και το αν είναι πετυχημένο αυτό που θέλει, για να δούμε αν πραγματικά βγαίνει από την παραδοσιακή σκέψη. Πάντως, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να βγαίνει τόσο όσο ισχυρίζεται, όταν κεντρικά του θέματα υπάρχουν σχεδόν με τις ίδιες διατυπώσεις αλλού. Νομίζω ότι έχει γίνει από τις εισηγήσεις μία πανοραμική, κατά κάποιο τρόπο, έκθεση του έργου. Και είναι φυσικό τώρα να ερχόμαστε στις διευκρινήσεις. Νομίζω ότι η παρέμβαση, τα στοιχεία που έθεσε ο Γιώργος ο Οικονόμου και οι παρεμβάσεις του κυρίου Σπαντιδάκη για το εκνύχητο, δημιουργούν ένα πλαίσιο επανεξέτασης της κουβέντας. Αυτό που θέλω να τονίσω από τη μεριά μου είναι ως προς αυτά, είναι μια βασική οντολογική θέση του Καστοριάδη, είναι ότι το είναι προς είναι. Δηλαδή, εισάγει μια πρωταρχική χρονικότητα που μας απομακρύνει από το στρουκτουραλισμό. Τεράστια συνεισφορά, δεν το έχει πει κανείς, ή το είπατε. Χρόνος ή από το Χάιντεγκερ. Μας βγάζει από το στρουκτουραλισμό, μας απομακρύνει από το φωξιοναλισμό. Σωστό. Το υπόθηκε. Και μέσω της εισαγωγής μιας πρωταρχικής χρονικότητας, η οποία δεν συγχαίεται με το χρόνο των ρολογιών, αλλά είναι η ανάδυση μορφών, είτε είναι στο ασυνείδητο, η παράσταση είναι η κεντρική έννοια στον Καστοριάδη, είτε είναι στο ασυνείδητο νέες μορφές παράστασης, είτε είναι στο κοινωνικό γίγνεσθε νέες μορφές, σχήματα, μορφώματα, αυτοοργάνωσης, σημεών, συμβόλων. Δηλαδή, έχουμε μία πρωτοκαθεδρία του φαντασιακού εδώ έναντι του συμβολικού, κατ' αντίθεση με το στρουκτουραλισμό και κατ' αντίθεση επίσης, όπως έλεγες, και με το προκατεστημένο που βάζει ο φωξιοναλισμός, δηλαδή την χρησιμότητα των μορφών. Εδώ έχουμε ένα ρου φαντασιακό, αισθηματικό το λέει, βάζει και το αίσθημα ακόμη και στο κοινωνικό, παραστασιακό με την έννοια ανάδυση μορφών, ανάδυση αισθημάτων κοινωνικών ατομικών και μία προθεσιακότητα, εντασιοναλιτέ τη λέει στα γαλλικά, είναι φιλοσοφικός όρος, εσείς το ξέρετε πολύ καλά που προέρχεται, και αυτό τον ρου στο ατομικό επίπεδο είναι το ασυνείδητο, στο συλλογικό επίπεδο είναι το κοινωνικό φαντασιακό, στο επίπεδο του έμβιου είναι. Υπάρχει και εκεί η φαντασία, αλλά είναι μία φαντασία η οποία είναι εντελώς λειτουργική. Δεν έχει την τρέλα, αυτό λέει ακριβώς, ότι από το πέρασμα από το έμβιο στο ανθρώπινο βάζει μία φαντασία η οποία δεν είναι κανονιστική. Δηλαδή, η φαντασία, το φαντασιακό στοιχείο ενυπάρχει σε όλες τις σφαίρες του επιστητού για τον Καστοριάδη, και στο έμβιο και στο ψυχικό και στο κοινωνικό ιστορικό. Βλέποντας τα πράγματα μέσα από αυτή την οπτική γωνία,
επανατίθεται το ζήτημα και τέθηκε στη συζήτηση της δημιουργίας, της ποίησης, δηλαδή του εξ νίχυλο. Αυτό το διαβολικό φαντασιακό, τι στο καλό είναι. Λοιπόν, για να το εξηγήσουμε, δεν μπορεί παρά να αναφερθούμε, εφόσον μιλάμε για τον Καστοριάδη, είναι κάτι καινούριο που λέει. Δεν έχει υποθεί αυτό το πράγμα. Το φαντασιακό του Καστοριάδη δεν είναι το φαντασιακό του Λακάν, ούτε το φαντασιακό του Σάρτρ, ούτε το φαντασιακό του Πλάτωνα, η φαντασία στον Πλάτωνα. Λοιπόν, το φαντασιακό αυτό, το ριζικό φαντασιακό, το οποίο τίθεται σαν ένα απριόρι, δεν μπορεί να γίνει κατανοητό παρά μόνο στο πλαίσιο του, ενώ του Καστοριάδη, παρά μόνο μέσα από αυτό που ονομάζει τον οντολογικό κύκλο της δημιουργίας, κεντρική του θέση, όπου τι σημαίνει αυτό, ότι δεν μπορούμε κατά αυτόν πάντα παρά να θέσουμε τα στοιχεία και τα παράγωγα της δημιουργίας συγχρόνως. Είναι παράδοξο αυτό, αλλά μας εξηγεί την ύπαρξη του ασυνειδήτου, ότι μία παράσταση μπορεί να λέει πάρα πολλά πράγματα και να μην να μπαίνει το στοιχείο της απροσδιοριστίας. Δηλαδή εδώ το στοιχείο της απροσδιοριστίας το επομίζεται ως παραγωγή νέων μορφών που δεν μπορούμε να τις προσδιορίσουμε, που δημιουργούνται μέσα από αυτό τον οντολογικό κύκλο της δημιουργίας, ο οποίος δεν μπορεί παρά να διαβγαστεί με αφετηρία των ίδιων. Δηλαδή εισάγει μια παραδοξότητα εδώ, επομιζόμενος κατά κάποιο τρόπο όλη την ιστορία του μάγματος, όλη την ανάγνωση του επαναστατικού κινήματος, ότι δεν μπορούν οι ωφελημιστικές, οι φοξιοναλιστικές, μαρξιστικές απόψεις να μας εξηγήσουν τον κόσμο, αλλά χρειάζονται οι φαντασιακές κοινωνικές σημασίες όπως τις επωνομάζει, ότι δεν μας φτάνει για την κατανόηση του ασυνειδήτου τα στερεότυπα σχήματα. Σε ένα όνειρο μία παράσταση παραπέμπει σε άλλες άπειρες παραστάσεις. Να, ας πούμε, πώς φεύγει το σύνολο ταυτιστικό και μπαίνουμε στο μαγματικό. Κατά συνέπεια, επομιζόμενος τις αντιφάσεις αυτές όλες, την παραδοξότητα, ακουμπάει σε κάτι το οποίο είναι το είναι ως προς είναι και ο οντολογικός κύκλος της δημιουργίας. Νομίζω ότι είναι μια βασική οντολογική θέση, την οποία θα άξιζε να την συζητήσουμε, γιατί ενοποιεί πάρα πολλά στοιχεία. Έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, η κριτική στο φανκτιοναλισμό και η κριτική στο δομισμό είναι αναμφίβολα πολύ ισχυρές. Ο Καστοριάδης... Ναι. Λέω, η κριτική στο φανκτιοναλισμό και στο δομισμό είναι αναμφίβολα πολύ ισχυρή. Δεν είναι ο μόνος που την κάνει ο Καστοριάδης. Οι πηγές του εν προκειμένου είναι κυρίως ο Μερλοποντή, μετά τα συνέχισε ο Ρικέρ πολύ ωραία. Αυτή η πλευρά για μένα είναι αναμφισβήτητη. Το θέμα της φαντασίας όμως προκύπτει ως το αρνητικό της φωτογραφίας αυτής της πλευράς. Και εγώ το ερώτημα που θα είχα να σας κάνω είναι, υπάρχουν αναγκαίοι και επαρκείς λόγοι όλα τα διαφορετικά επίπεδα στα οποία μιλήσατε για φαντασία να πούμε ότι πρόκειται για φαντασία? Ή είναι λεκτική η σύνθεση? Όπως, ας πούμε, σχολιάζοντας τον Αριστοτέλη, διακρίνει την εφεύρεση δύο φαντασιών στον Αριστοτέλη και λέει, μα είναι φαντασίες μόνο, το κοινό τους είναι μόνο η λέξη. Είναι βέβαιο ότι υπάρχει το ενοποιητικό στοιχείο στα διαφορετικά επίπεδα στα οποία θέλει να βρει φαντασία ο Καστοριάδης. Δεν μπορώ να σας δώσω την τελική απάντηση, μόνο την υποψία ότι... Εγώ δεν είμαι βέβαιος ότι υπάρχει αυτό το ενοποιητικό στοιχείο. Νομίζω ότι τα προβλήματα που υπάρχουν και που είναι γνωστά τα προβάλλει ανάποδα σαν το αρνητικό της φωτογραφίας και βγάζει μια θεωρία η οποία όμως μένει να την σκεφτούμε. Δεν είναι βέβαιο ότι λύνει τα προβλήματα και ότι δεν είναι απλώς ένας τρόπος να τα ονομάζει κανείς, αλλά που δεν είναι υποχρεωτικός. Θα σας πω ένα ακόμη παράδειγμα, για τον κύκλο της δημιουργίας, που μοιάζει να είναι κάτι πολύ καστοριαδικό και κάτι πολύ να βγαίνει από την οντολογία του, ας πούμε, τόσο που δεν θα πρέπει να υπάρχει αλλού. Μα δεν είναι άλλη η σχέση στον Έγελο ανάμεσα στην παράσταση και στην έννοια?
η οποία έννοια τι κάνει, διαβγάζει, παρόλο που δεν υπάρχει η λέξη, την παράσταση. Και δεν μπορεί να έχει περιεχόμενο άλλο από τις παράστασεις, που σημαίνει ότι η σκέψη δεν μπορεί να δοθεί στον εαυτό της μία και έξω εξ αρχής, αλλά μόνο μέσω της ιστορίας. Εξού η φαινομενολογία του πνεύματος και όλα τα σχετικά. Θέλω να πω, όλα αυτά τα στοιχεία, η δύναμη της σκέψης του Καστοριάδη τα κάνει να φαίνονται πολύ καινοφανή, ίσως περισσότερο από όσο είναι. Υπάρχει ακόμη περιθώριο να αναχθούμε σε βασικότερες δομές και από αυτές ίσως που περιγράφει ο Καστοριάδης, και εγώ τουλάχιστον αφήνω ανοιχτό το ερώτημα εάν το ζήτημα της φαντασίας λύνει τα προβλήματα που θέτει ο Καστοριάδης και που τα θέτει πολύ σωστά και με πολύ δυνατό ένστικτο. Μισό λεπτό και μόνο. Ότι τη φαντασία, θέλω μόνο να πω το εξής, ότι τη φαντασία, νομίζω ότι μόνο αυτό θέλω να πω και θα σταματήσω αμέσως, ότι την κατανοείται όπως και εγώ στο έργο του Καστοριάδη, ότι δεν είναι δηλαδή η αναπαραγωγή ενός εξωτερικού αντικειμένου μέσα, δεν είναι ένα ταμπλό παραμορφωτικό κάποιας πραγματικότητας, αλλά ότι είναι δημιουργία. Και το ότι η φαντασία δεν είναι όταν φαντασιώνω, όταν ονειροπολώ, αλλά είναι η δημιουργία σχημάτων, τα οποία μπορεί να είναι το τεμ, μπορεί να είναι σημαίες, μπορεί να είναι μαρξισμός, μπορεί να είναι όνειρο στο ατομικό επίπεδο, μπορεί να είναι μαθηματικά και μπορεί να είναι συμφωνία, μουσική και τα υπόλοιπα. Έχουμε αυτή την ίδια κατανόηση σε αυτό το απολύτως, αλλά ο Καστοριάδης το θέμα... Έτσι μιλάνε οι άνθρωποι, ας πούμε, για να συνεννοηθούν, Γιώργο μου. Άκουσε, διευθύνω τη συζήτηση, θα το δώσω το λόγο. Έτσι. Λοιπόν, και υπάρχει και ο νεαρός σου, θα σας διακόψω μισό λεπτό, ήδη ενδιαφέρον. Αυτό, συγγνώμη, αυτό. Ναι, συγγνώμη, απαντήστε αυτό και μετά. Λοιπόν, μια πολύ σύντομη απάντηση. Λοιπόν. Το θέμα της φαντασίας, το καταλαβαίνω έτσι όπως το λέτε, και οι αναφορές του Καστοριάδη είναι ρητές. Το βρίσκει μια πρώτη φορά στον Αριστοτέλη και μετά το βρίσκει κυρίως πού, στον Καντ, στο Φίχτε και στο Χάιντεγκερ. Τι λείπει από τη φαντασία στο Καντ και ενδεχομένως στο Φίχτε, αν και εκεί είναι λιγότερο βέβαια, η ιστορικότητα. Η ιστορικότητα όμως στο Χάιντεγκερ υπάρχει. Εάν ο Καστοριάδης λέει ο Χάιντεγκερ εγκατέλειψε το θέμα της φαντασίας, ίσως όμως μπορεί κανείς να δείξει ότι εγκατέλειψε το όνομα φαντασία, αλλά τα περιεχόμενα του προβλήματος έχουν διαλυθεί σε άλλα υποπροβλήματα. Θέλω να πω και με αυτό ακόμη δεν είναι τόσο καινοφανές. Το δύσκολο είναι, αλλά δεν είναι κάτι που το κάνει ειδικά ο Καστοριάδης, είναι η ένταξη του προβλήματος ιστορικότητας μέσα σε αυτή την έννοια της φαντασίας. Αυτό και πάλι δεν είναι μια παρατήρηση για να μειωθεί, ας πούμε, η ιδιαιτερότητα του Καστοριάδη, αλλά για να μπορέσουμε να σκεφτούμε. Θέλω να κάνω μια πολύ σύντομη παρέμβαση, να πω κάτι στον Γιώργο τον οικονόμου. Ναι, θέλετε εδώ. Ωραία, θα κάνουμε λίγο επάνω. Λοιπόν, κατά σειρά, εφόσον είναι στη φαντασία... Ναι, και θα σου πω μετά για το σύνολο ταυτιστική λογική που κάτι... θέλει να έρθείτε. Όχι, γονάτες, τρελάτε. Είχαμε ένα μικρόφωνο που προφανώς ήταν δυνατόν. Ναι. Θέλω να κάνω και μια ευρύτερη παρατήρηση. Ναι. Ήθελα να δώσω ένα παράδειγμα που θα μας απεμπλέξει από το πρόβλημα. Καταρχήν να πω διαφωνώ με την άποψή σας. Κατά δεύτερον να πω ότι συζητάμε σε ένα φορμαλιστικό επίπεδο το σύνορα. Ο Καστοριάδης κάνει ρήξη με την παραδοσιακή φιλοσοφία, διότι αμφισβητεί τη βάση της, δηλαδή την οντολογική διαφορά. Που τι σημαίνει οντολογική διαφορά πρακτικά? Ότι δεν ασχολούμαστε μόνο με τα βιβλία φιλοσοφίας, αλλά με την πραγματικότητα γύρω μας, με την επιστήμη, με την ψυχανάλυση, με την κοινωνία και τα σχετικά. Άρα πρέπει να δούμε ποιος πράγματι λέει και δίνει σημασία στο έργο του σε κάτι καινούριο που μας δίνει η ιστορία. Ποιος φιλόσοφος, ασχέτως αν υπονοεί στην τάδε σελίδα του έργου του το ένα.